Η πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή. Κεφάλαιο 1. Ο Παύλος, Απόστολος του Ιησού Χριστού, με επιταγή του Θεού του Σωτήρα μας και του Κυρίου Ιησού Χριστού, την ελπίδα μας, προς τον Τιμόθεο, το γνήσιο παιδί στην πίστη, ήθε να είναι χάρη, έλεος, ειρήνη από τον Πατέρα μας Θεό και τον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας. Καθώς σε παρακάλεσα, όταν έφευγα για τη Μακεδονία, να παραμείνεις στην Έφεσο και να παραγγείλεις σε μερικούς να μην διδάσκουν διαφορετικές διδασκαλίες, ούτε να προσέχουν σε μύθους και απέραντες γενεαλογίες που προξενούν φιλονικίες μάλλον παρά την οικοδομή του Θεού στην πίστη. Έτσι να κάνεις. Το τέλος δε της παραγγελίας είναι αγάπη από καθαρή καρδιά και αγαθή συνείδηση και ανυπόκριτη πίστη, από τα οποία μερικοί, καθώς αποπλανήθηκαν, εκτράπηκαν σε ματαιολογία, θέλοντας να είναι δάσκαλοι του νόμου, ενώ δεν καταλαβαίνουν ούτε όσα λένε, ούτε για ποια πράγματα δίνουν διαβεβαιώσεις. Ξέρουμε όμως ότι ο νόμος είναι καλός αν κάποιος το μεταχειρίζεται νόμιμα, γνωρίζοντας τούτο, ότι ο νόμος δεν τέθηκε για το δίκαιο, αλλά για τους άνομους και ανυπότακτους, τους ασεβείς και τους αμαρτωλούς, τους ανώσιους και βέβηλους, τους πατροκτόνους και μητροκτόνους, τους φωνιάδες, πόρνους, αρσενοκίτες, δουλέμπορους, ψεύτες, επίορκους και οτιδήποτε άλλο αντιβαίνει στην υγιαίνουσα διδασκαλία, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο της δόξας του μακαρίου Θεού που μου έχει εμπιστευθεί. Και ευχαριστώ τον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας, που με ενδυνάμωσε ότι με θεώρησε πιστό και με έταξε στη διακονία, εμένα που άλλοτε ήμουν βλάσφημος και διώκτης και υβριστής. Ελεήθηκα όμως επειδή καθώς ήμουν σε άγνοια έπραξα μέσα σε απιστία, αλλά η χάρη του Κυρίου μας υπερπερίσσευσε με πίστη και αγάπη που υπάρχει στον Ιησού Χριστό. Πιστός ο λόγος και άξιος κάθε αποδοχής, ότι ο Ιησούς Χριστός ήρθε στον κόσμο για να σώσει τους αμαρτωλούς, από τους οποίους πρώτος είμαι εγώ. Αλλά γι' αυτό ελεήθηκα, ώστε ο Ιησούς Χριστός να δείξει πρώτα σε μένα την όλη μακροθυμία Του, για παράδειγμα αυτών που πρόκειται να πιστεύουν σε Αυτόν για αιώνια ζωή. Και στον Βασιλιά των αιώνων, τον άφθαρτο, τον αόρατο, τον μόνο σοφό Θεό, ήθε να είναι τιμή και δόξα στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Αυτή την παραγγελία παραδίνω σε σένα, παιδί μου Τιμόθεε, σύμφωνα με τις προφητείες που προηγήθηκαν για σένα. Να στρατεύεις σύμφωνα με αυτές την καλή στρατεία, έχοντας πίστη και συνείδηση αγαθή, την οποία μερικοί, αφού την απέβαλαν, ναυάγησαν στην πίστη, από τους οποίους είναι ο Ιμένεος και ο Αλέξανδρος, που τους παρέδωσα στο Σατανά για να μάθουν να μην